Ο τίτλος της ιστορίας μας ποιος είναι? Ο πυροσβέστης Πέτρος και η γάτα Μαυρούλα. Μάλιστα, ο πυροσβέστης Πέτρος και η γάτα Μαυρούλα. Για να αρχίσουμε λοιπόν. Έλα να αρχίσουμε με την Ελένη. Ελένη μου, για ξεκίνα την ιστορία. Μία μέρα ο πυροσβέστης Πέτρος του πήρε τηλέφωνο ο δήμαρχος και του είπε ότι πρέπει να σβήσει μία φωτιά δίπλα στο κτίριο της Δημοτικής Βιβλιοθήκης, γιατί έχει δίπλα τα βιβλία και ότι θα καούν και πρέπει να τα σώσουν. Και πήγε ο Πέτρος. Και τότε ο Πέτρος πήγε και έσωσε τη Δημοτική Βιβλιοθήκη και το κτίριο που καιγόταν. Και σώθηκαν τα βιβλία. Και σώθηκαν τα παιδιά και τα βιβλία. Πολύ ωραία. Και για πες μας. Και μετά σώθηκαν τα βιβλία και έτσι. Ναι, συνάντησε κάτι άλλο. Τα πήγαν από δίπλα κτίριο που ήταν η εκκλησία. Ναι. Ένα παλιό σπίτι, τα πήγαν κάτω δηλαδή. Δεν κάηκε η βιβλιοθήκη, φαντάζομαι. Δεν κάηκε. Όχι. Πήραν όλα τα βιβλία, αλλά επειδή δεν μπορούσαν, τα πήγαν στο... Τα σώσανε, τα σώσανε. Και μετά από λίγες μέρες τα πήγανε και έτσι τελειώνει η ιστορία μας. Είσαι σίγουρος? Νομίζω ότι έχει κι άλλο. Για πες, Αγγελικούλα, είδε κάτι άλλο εκεί κοντά στη φωτιά? Ναι, ήταν μια γάτα. Ναι. Τι γάτα ήταν αυτή? Σε παρακαλώ, κάτσε. Θέλω να βλέπω. Ήτανε μια μαύρη γατούλα. Ναι. Ναι. Και για πες μας. Και ο πυροσβέστης την είδε και την έσωσε. Πολύ ωραία. Έσωσε ο πυροσβέστης τη γάτα. Και πού την πήγε τη γάτα μετά? Την πήγε... Πού μπορούσε να την πάει ένας πυροσβέστης? στο σπίτι. Πίσω. Στο σπίτι του. Μπορεί η Ηλέκτρα να την πήγε και κάθε του αλλού? Στην πυροσβεστική. Ήταν πολύ απασχολημένος ο πυροσβέστης. Το καλοκαίρι, άμα είναι έτσι, δεν έχει πολλές φωτιές, Άρα λοιπόν ήταν απασχολημένος, θα μπορούσε να την έχει στο σπίτι του? Όχι. Επομένως δεν μπορούσε να την έχει στο σπίτι του και αποφάσισε να την πάει στην υπηρεσία του. Έτσι. Πολύ ωραία. Εκεί, Έλλη, την καλοδέχτηκαν οι υπόλοιποι. Ηλιάνα μου, έλα. Στην αρχή δεν την ήθελαν. Δεν την ήθελαν, Γιατί? Τι χάλαγε τα πάντα. Μα αφού δεν την είχαν γνωρίσει ακόμα. Όταν την είδανε, είπανε κάτι άλλο. Είπανε να μείνει. Είπανε να μείνει. Όταν την είδανε στην αρχή, Τους δώσουν μια ευκαιρία. τους άρεσε που ήταν μαύρη? Όχι. Αλλά Της έδωσαν μια ευκαιρία, ναι, για να δουν αν τελικά θα την κρατήσουν ή όχι. Και τι σημαίνει η μαύρη γάτα, Ελένη μου? Είναι κάτι κακό? Την θεωρούσαν τότε γρουσουζιά. Τώρα αυτό έχει αλλάξει? Όχι. Την θεωρούσαν γρουσουζιά και δεν ήθελαν να είναι μέσα στο σπίτι και όντως κατέστρεφε πολλά πράγματα μετά από λίγες μέρες που την έβλεπαν. Κατέστρεφε πράγματα. Έκανε και σωλήνες και έφυγε το νερό από μέσα. Έκανε και ζημιές. Αυτό επειδή ήταν μαύρη γάτα? Όχι, αλλά αυτό το έκανε μια οποιαδήποτε γάτα. Άρα λοιπόν η γατούλα μας, εκτός του ότι ήταν μαύρη, έτσι, έκανε και ζημιές. Και ήταν λίγο αντιπαθητική στους πυροσβέστες. Ναι. Λοιπόν, πολύ ωραία. Την κρατήσαν όμως τελικά? Όχι, επειδή έκανε γρουσουζιές. Αλλά την αφήσανε για λίγο να μείνει, φαντάζομαι, Και πώς τη λέγανε αυτή τη γατούλα? Τη λέγανε Πέτρα. Πέτρα, από τον Πέτρο? Ναι. Ωραία. Είχε και άλλο όνομα, μερικοί τη φωνάζανε κι αλλιώς. Ναι. Πώς τη λέγανε? Μαυρούλα, έτσι. Και η Μαυρούλα λοιπόν έπρεπε να φύγει. Ναι, γιατί έκανε πολλές ζημιές. Για πες μου μερικές ζημιές που κάνει μια μαύρη γατούλα και γενικά μια γατούλα. Στο σπίτι. Ναι, και στην πυροσβεστική. Σκίζει τις κουρτίνες, δεν τρώει τα έπιπλα. Το φαγητό. Σπάζει τα πιάτα. Τους έσπαζε και τα πιάτα. Μήπως τους έτρωγε και λίγο από το φαγητό τους? Γιατί με αναμνηστική και ζηλεύανε. Και τι αποφάσισε να κάνει ο πυροσβέστης? Να τη διώξει. Θα την έδιωχνε? Δεν θα την είχε πια παρέα του? Θα την έκανε. Ο Πέτρος, τι θα την έκανε? Να την εκπαίδευε. Να την εκπαιδεύσει.
Και τι θα τη μάθαινε, τι θα τη μάθαινε? Ναι. Έλα, νομίζω ότι μου έλεγες όχι, έλα, πες μου. Να σώσει τα κουτάκια, Να σώζει και αυτή σαν τους πυροσβέστες. Μπορεί μια γάτα να γίνει και αυτή μέλος της πυροσβεστικής? Μπορεί να γίνει με τη σωστή εκπαίδευση. Και τι μπορεί να σώσει μια γάτα? Τα κατοικίδια. Τα κατοικίδια, έτσι. Τους σκύλους, τις γάτες. Είχε και στολή, φόραγε και κράνος. Δεν ξέρω. Λογικά για να μην καεί κι αυτή, να την προστατεύσουνε. Τέλεια η γατούλα. Μπράβο. Και για να ρωτήσω, Ευαγγελία. Για έλα πες μας. Και αφού έκανε τόσο ωραία πράγματα και εκπαιδεύτηκε η γάτα, την κράτησαν μετά οι πυροσβέστες? Την κράτησαν έτσι και ζήσει. Αφού κράτησαν τη γάτα, τι την κάνανε? Την αφήσαν έτσι απλώς να υπάρχει? Όχι. Μετά από λίγο καιρό την πήραν για μια αποστολή. Την πήραν για αποστολή. Και πώς τι την έκαναν? Την έκαναν μέλος της πυροσβεστικής? Ναι. Ναι. Ναι, βοηθούσε να πιάνουν τα ποντίκια, να σώζονται τα κατοικίδια που έχουν εγκλωβιστεί στο σπίτι που έχει φωτιά. Τέλεια. Και επομένως η γατούλα έγινε η πρώτη γάτα πυροσβέστη εδώ στον Πειραιά. Έχει γάτα πυροσβέστη? Όχι. Μα η Μαυρούλα τι έγινε? Τι έγινε η Μαυρούλα, δεν την κάνανε επίτιμη? Ναι. Δεν την κάνανε επίτιμη? Πέθανε. Α, με τα θάνατον. Πέθανε η γάτα. Να ρωτήσω. Έχετε δει εδώ στον Πειραιά μαύρη γάτα? Ναι. Τη Μαυρούλα? Όχι. Ποια άλλη ήτανε? Ασπρούλα. Ασπρούλα μαύρη γάτα. Και μήπως αυτή η γάτα κάνει και δουλειές εδώ στον Πειραιά? Ναι. Την έχετε δει καθόλου? Όχι, δεν έχει έρθει από εδώ ακόμα. Ήρθε. Α, ναι. Α, έχουμε εδώ. Νάτι, αυτή είναι η γάτα μας. Αυτή είναι η γάτα πυροσβεστικά, τον Νικήτα με το χέρι. Νάτι. Α, και έχει και στολή, τι φοράει? Ναι, θα σώζει τον κόσμο η μαύρη γάτα στον Πειραιά? Νικήτα, τι λες, θα κάνει τη δουλειά της καλά? Εντάξει, λοιπόν, πιστεύω να την κάνει. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά.